Έσχος, κυβέρνηση φασιστών, η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Τους είδατε πόσο έσχροι και φασίστες είναι και ιδιώτες. Φασισμός, χούντα Μητσοτάκη Αντρέου. Φασισμός και χούντα. Εστάλησαν ματ εναντίον του Βασίλευε. Θα τους πάρει ο διάολος όλους ο διάολος. Αλήθεια, έσχος. Κάποια ζώα δεν με πιστεύανε. Να πάνε στο διάολο όλοι. Έσχροι και δυο. Κάτοικοι της Ελλάδος. Την 10 του Οκτώβρη δεν αναμετριέται η Ένωση και το τρομερό. Έσχος, δεξιό κόμμα και το τρομερό πασοκικό κόμμα. Αναμετριέται η ηθική με την αντικότητα. Αναμετριέται το δίκαιο με το άδικο. Το βράδυ σήμερα 8 η ώρα. Όλοι στην οδό θέλουμε κοντίνη έννοια. Αλήθεια. Ακουδέιτε. Οι αλήτες. Αλήθεια. Όλη μούργα στη δεξιά και το μας. Η μούργα. Τα καθιστήματα. Ποιος έκλεβε την ταμπακέρα.